Τον κύριο Ευγένιο Μαζαράκη και καλώ στο βήμα τον κύριο Ηλία Πατίδη. Ο κύριος Ηλίας Πατίδης είναι πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου της Ένωσης Λειτουργών Μέσης Εκπαίδευσης ΕΛΜΕ Πειραιά για προβλήματα σε δρομολόγια μεταφοράς μαθητών-μαθητριών των τμήματων υποδοχής προσφύγων στο πρώτο ΓΕΛ και στο δεύτερο Γυμνάσιο Δραπετσόνας. Ευχαριστώ πολύ και στο δεύτερο Από και τη στο Ιδάλιο. Και τη Δραπετσόνα. Κύριε Περιφερειάρχη, κυρίες και κύριοι Περιφερειακοί Σύμβουλοι, κύριε Δήμαρχε της Ηρωικής και Σαριανής, σας ευχαριστούμε για τον χρόνο. Σκοπός σύντομης παρέμβασης είναι η ανάδειξη δύο πολύ σημαντικών ζητημάτων. Το πρώτο αφορά τη μη πραγματοποίηση από την αρχή του σχολικού έτους του δρομολογίου μεταφοράς των μαθητών των τμήματων υποδοχής προσφύγων του πρώτου ΓΕΛ και του δεύτερου Γυμνασίου Δραπετσόνας από τη δομή του σχιστού προς τα δύο σχολεία και αντίστροφα. Πρόκειται για το γνωστό θέμα με τους διαγωνισμούς μεταφοράς των μαθητών που κηρύσσονται άγονοι, ελαίο έλλειψη ενδιαφέροντος κάποιου ιδιώτη. Πρέπει να βρεθεί άμεσα λύση, πλησιάζουν Χριστούγεννα πια. Τα παιδιά μένουν εκτός σχολείου απομονωμένα σε δομή, μακριά από το εκπαιδευτικό περιβάλλον, που είναι αναγκαίο και για τη μορφωτική αλλά και για την κοινωνικοποίησή τους με τα υπόλοιπα παιδιά. Κάποιοι μαθητές, όπως σημειώνει η ανακοίνωσή μας, αναγκάστηκαν να πάνε σε άλλα σχολεία, ενώ ένα στο δεύτερο Γυμνάσιο Δραπετσόνας έρχεται μόνο του, αλλάζοντας 3 συγκοινωνίες. Τέτοια είναι η δίψα του για μόρφωση. Ρωτούμε λοιπόν τι προτίθεται να κάνει η Περιφέρεια να λυθεί άμεσα το ζήτημα. Σημειώνουμε ενημερωτικά πως με το άρθρο 119 του νόμου 5134 αλλά και το άρθρο 24 του νόμου 5143 δόθηκε ξανά η δυνατότητα να γίνονται διαγωνισμοί διαπραγμάτευση χωρίς δημοσίευση προκήρυξης ή να ανατίθεται ψωτά β' βαθμού σε μισθωμένα οχήματα η μεταφορά των μαθητών. Γίνεται αξιοποίηση των νόμων αυτών σε άλλα σχολεία, από όσο είδαμε από την ιστοσελίδα της Περιφέρειας, όχι όμως στα παιδιά της δομής προσφύγων της Δραπετσόνας. Και ρωτούμε αν είναι έτσι, γιατί αυτή η διάκριση. Πρέπει να βρεθεί όμως και οριστικά λύση. Δεν μπορούμε κάθε χρόνο να επαναλαμβάνεται αυτή η απαράδεκτη κατάσταση, να ζούμε την ημέρα της μαρμότας. Ενημερώνουμε πως το τμήμα υποδοχής του πρώτου ΓΕΛ την περσινή χρονιά επίσης δεν λειτουργήσε. Ούτε μία μέρα και ο ένας λόγος από τους δύο ήταν πως ο ιδιώτης που είχε αναλάβει το δρομολόγιο το παράτησε στη μέση. Τα είχαμε πει και όταν ήρθατε και στο Κερατσίνι την Παρασκευή 1η Μάρτη, κύριε Χαρδαλιά. Είναι αδιανόητο να εξαρτάται το δικαίωμα των μαθητών-μαθητριών στη μόρφωση από το αν θα εκδηλώσει ενδιαφέρον ένας ιδιώτης για να αναλάβει το δρομολόγιο μεταφοράς τους. Δηλαδή από το αν θα βγάλει το κέρδος που επιθυμεί. Αντίστοιχη περίπτωση και του μαθητή μας από το 7ο Γυμνάσιο Κορυδαλού του Αχιλλέα, που μόλις σήμερα ανακοινώθηκε ότι χτυπήθηκε ο διαγωνισμός από ιδιώτη, παιδί με πολύ σοβαρή ασθένεια, εξαιρετικός μαθητής, μέλος του 15 μελούς. Από το Σεπτέμβρη μέχρι τώρα πάει και έρχεται με έξοδα της μητέρας του και του διευθυντή του σχολείου μεταξύ, με συνοδό πότε την ξαδέρφη του και πότε τον 84χρονο παππού του. Εδώ και χρόνια τόσο οι εκπαιδευτικοί όσο και τα όργανα των γονέων αλλά και των υπαλλήλων της Περιφέρειας προτείνουμε τη μόνη ρεαλιστική λύση για να λυθεί μια για πάντα το καρκίνωμα αυτό, δηλαδή να αγοραστεί στόλος λεωφορείων από την Περιφέρεια Αττικής και να προληφθούν οδηγοί και συνοδοί. Το δεύτερο θέμα, και κλείνω, αφορά το Ράλιο Γυμνάσιο και το Ράλιο ΓΕΛ Θηλαίων Πειραιά. Όπως είναι γνωστό, αποτελούν δύο σχολικές μονάδες με υπερτοπικό χαρακτήρα, δηλαδή οι μαθητές διαμένουν σε διάφορες περιοχές του Πειραιά, αλλά και εκτός αυτού και η εισαγωγή τους γίνεται με κλήρωση. Δεν προέρχονται συνεπώς από γειτονιές πέριξ των δύο σχολείων. Μέχρι τώρα η πολιτεία δεν έχει εντάξει το Ράλιο Γυμνάσιο και το Ράλιο ΓΕΛ, παρότι έχουν υπερτοπικό χαρακτήρα, στα σχολεία για τα οποία οφείλουν να εξασφαλίσουν τη μετακίνηση των παιδιών, όπως συμβαίνει με τα καλλιτεχνικά, μουσικά πρότυπα ή τα τμήματα υποδοχής που είπαμε νωρίτερα. Για τον λόγο αυτό δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη για τη μετακίνηση των μαθητριών. Σαν αποτέλεσμα, οι γονείς αναγκάζονται να πληρώνουν από την τσέπη τους για τη μεταφορά των παιδιών τους, μισθώνοντας οι ίδιοι το πούλμαν, περίπου 65 ευρώ τη μέρα, λες και πρόκειται για ιδιωτικό σχολείο. Είναι απαράδεκτο το 24 οι γονείς να υπομίζονται το κόστος μετακίνησης των παιδιών τους από και προς το δημόσιο σχολείο. Είναι επιτακτική ανάγκη να προχωρήσει η ενέργεια σε περιφέρειες για να συμπεριληφθούν και τα ράλια σχολεία στα παιδιά και στα σχολεία που δικαιούνται δρομολόγιο. Τέλος, επειδή δεν υπάρχει δρομολόγιο, πολλές μαθήτριες μετακινούνται αναγκαστικά με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Το ειδικό μαθητικό δελτίο όμως παρέχεται πολύ καθυστερημένα μετά την έναρξη σχολικής χρονιάς, λίγο πριν τα Χριστούγεννα, όπως συμβαίνει και με τους μαθητές σε όλα τα σχολεία. Η Σύμβαση Περιφέρειας και ο ΑΣΑ υπογράφεται πολύ καθυστερημένα προς τα τέλη Οκτώβρη, 21 Οκτώβρη φέτος, ένα μήνα και πλέον μετά την έναρξη σχολικού έτους, με αποτέλεσμα να παραδίδουν τα δελτία λίγο πριν τα Χριστούγεννα. Δηλαδή και λεωφορείο που παίρνουν τα παιδιά πάλι πληρώνουν από την τσέπη τους για πολλούς μήνες. Τέλος, το χιλιομετρικό όριο των 2,5 χιλιόμετρων για τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση είναι απαγορευτικό και αποκλείει πολλές μαθήτριες αλλά και πολλά παιδιά. Δηλαδή τα 1500 μέτρα ή τα 1000 μέτρα είναι μικρή απόσταση, λες και είναι μικρή απόσταση προκειμένου να το διανύει ένα παιδί 2 φορές τη μέρα, φορτωμένο μάλιστα με τη σχολική του τσάντα. Εκτός και αν το Υπουργείο επιδιώκει να φροντίσει και με αυτόν τον τρόπο τη βελτίωση της φυσικής κατάστασης των παιδιών. Ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο και παρακαλούμε για άμεσες απαντήσεις, αλλά κυρίως για άμεσες λύσεις.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Πατίδη. Και καλώ στο βήμα την κυρία Θεοδόρα Δρυμάλα,